χίλια δάχτυλα, ξεφύλλα τα τσάκια. Τέρμα ο καπνός και τα χαρτάκια. Θες κρέμεις χθεσινό καφέ που μπορείς 2 καφέ. Βγαίνεις έξω για τσιγάρα και πάει. Με τα χώρια, πόδια και μυαλό που σε πάνε χώρια. Λόγια που σε κόβουνε στα 2 και λόγια. Λόγια που σε καίνε στα πόδια. Και δεν θα θυμάσαι το πρωί. Και δεν θα θυμάσαι. Δεν θέλεις στόματα να τρέψεις κι αν και τα φράγκα δεν φοβάσαι έτσι μη μοιάσεις και στο γέρο σου. Είσαι μόνος και στα χέρια σου και ελεύθερος και πολιορκημένος. Περπατημένος στο πεζοδρόμιο από τα 14 ρομαντικά.